Φίλες και φίλοι, καλημέρα. Σήμερα θα συνεχίσουμε το πορτρέτο του Γιάννη, αλλάζοντας μολύβια, φεύγοντας από τα σκληρά και τα ενδιάμεσα, της σειράς δηλαδή H και τα ενδιάμεσα F και B ή HB, και πάμε στα μολύβια τα μαλακά. Μπορείτε να ξεκινήσετε σταδιακά βάζοντας 2B ή B, 2B, δουλεύοντας το φόντο, τις σκιές, δηλαδή τις πιο βαθιές, το φόντο και το πρόσωπο ή όλες τις άλλες φόρμες τις οποίες έχουμε κάνει τώρα με τα σκληρά μολύβια ή τα μολύβια τα ενδιάμεσα. Εγώ παίρνω απευθείας το 4B, το 4B, γιατί όποιο και να πάρω, εγώ δουλεύω με τέτοιο τρόπο την ένταση δηλαδή που βάζω στη στίαση, το οτιδήποτε κάνω, ελέγχοντας πάντα τον τόνο. Εσείς ξεκινήστε από το B ή 2B, βάζοντας λίγο παραπάνω ένταση στο φόντο για να γίνει πιο σκούρο το φόντο μας, ούτως ώστε να αναδείξουμε με το κοντράστ που θα βάλουμε εδώ στα μαλλιά και στο κάμισο, να αναδείξουμε τις φόρμες και τους όγκους. Λοιπόν, εγώ ξεκινώ λοιπόν με το 4B. Πάμε και καλή συνέχεια. Προσθέτοντας λοιπόν σκιές σκούρες, τόνους δηλαδή πιο βαθύς στο φόντο, το οποίο στην πλευρά τη δεξιά που δουλεύουμε ή τη αριστερή του πορτρέτου, βλέπετε ότι συναντάμε την περίμετρο των μαλλιών, του αυτιού, προσώπου και του σώματος, του ώμου, του κάμισου στην προκειμένη περίπτωση. Βαθαίνοντας λοιπόν τους τόνους εδώ στο πίσω μέρος, στο φόντο, αναδεικνύουμε τους όγκους όταν έχουμε την αντίθεσή μας με τους φωτισμούς του προσώπου δηλαδή. Βλέπετε, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Το βλέπετε άλλωστε τη διαφορά, πώς αναδεικνύεται τώρα, όσο βαθαίνουμε τον τόνο, βγαίνει πια προς το μέρος μας ο όγκος του προσώπου και του πορτρέτου γενικότερα. Πορτρέτου, πρόσωπο και σώμα. Το μολύβι λοιπόν είναι το 4B που δουλεύω εγώ, πατώντας με τον ίδιο τρόπο πάντα, την ίδια ένταση, όχι άλλοτε πιο έντονα και άλλοτε πιο ελαφρά, κρατώντας το πάντα από το πίσω μέρος με τα 3 ή τα 4 δάχτυλα, όπως μας βολεύει, και σε απόσταση για να μπορούμε να ελέγχουμε, από εμάς δηλαδή, σε απόσταση για να μπορούμε να ελέγχουμε τους τόνους που βάζουμε. Ή τις λεπτομέρειες ή οτιδήποτε πρέπει να έχουμε το νου μας στο πορτρέτο. Βλέπετε ότι αρχίζει και παίρνει άλλη μορφή πλέον το πορτρέτο, όπου υπερβαίνουμε τους χώρους, έχουμε την έξυπνη χωμολάστιχα είπαμε, που σβήνουμε αυτές τις ανεπιθύμητες γραμμές ή σκιές. Εντάξει, κατανοητό αυτό. Λοιπόν, έτσι θα δουλέψουμε λοιπόν όλο το φόντο και τις υπόλοιπες φόρμες του πουκάμισου, της γραβάτας,
και του προσώπου εσωτερικά. Μάτια δηλαδή, τα αισθητήρια όργανα, μάτια, αυτιά, μύτη, στόμα και πηγούνι μαζί με το λαιμό. Πάντα προσέχουμε, είπαμε, το πώς κρατάμε το μολύβι και πώς πατάμε το μολύβι πάνω στο χαρτί μας ή στο καμβά. Αυτά θα τα αποκτήσετε βέβαια με την πείρα. Όσο δουλεύετε το μολύβι, τόσο το κατακτάτε. Γιατί πρώτα απ' όλα, για να γίνει ένας ζωγράφος, πρέπει να κατακτήσει το σχέδιο. Για να κατακτήσετε το σχέδιο, πρέπει να σεβαστείτε τους κανόνες της τέχνης και της επιστήμης. Υπάρχουν κανόνες, υπάρχουν αρχές, πάνω στις οποίες πρέπει να βαδίζουμε όταν θέλουμε να κάνουμε ζωγραφική. Αφού λοιπόν σεβαστούμε τους νόμους και τους κανόνες, οι οποίοι διέπουν το σχέδιο, θα απαντήσουμε λεπτομερώς με τις μετρήσεις που θα κάνουμε και τη μεταφορά στην προκειμένη περίπτωση του πορτρέτου από τη φωτογραφία στο χαρτί. Στην κλίμακα την οποία αποφασίσαμε να το μεγενθύνουμε. 2 φορές, 3 φορές, 4 φορές, ανάλογα με το πόσες φορές χωράει η φωτογραφία στο σχέδιό μας, στο χαρτί μας. Στο κάδρο που έχουμε κάνει. Γιατί όταν ξεκινάμε να κάνουμε το πορτρέτο, το καδράρουμε πρώτα. Κάνουμε το κάδρο, δηλαδή τη φωτογραφία, το μέγεθος, τις διαστάσεις, μήκος, ύψος, πλάτος της φωτογραφίας, τις κάνουμε ανάλογα και στο χαρτί μας. Και έτσι μετά ξεκινάμε τις μετρήσεις μας και είναι λεπτομερώς αποτυπωμένες και το πορτρέτο έχει τουλάχιστον για σας στην αρχή θα έχετε εξασφαλίσει την ομοιότητα. Αν κάνετε δηλαδή σωστές τις μετρήσεις, πετυχαίνετε την ομοιότητα, τα χαρακτηριστικά. Στην πορεία θα μάθετε αυτό την αρχή η οποία διέπει και εμένα, προσπαθώντας να αποτυπώσω σωστά ένα πορτρέτο και να δώσω το χαρακτήρα του πορτρέτου. Όχι τα χαρακτηριστικά τα οποία θα τα διαπιστώσετε, είπα και μόνοι σας, ότι είναι εύκολο να αποτυπωθούν αφού κάνετε, επιμένω, λεπτομερείς μετρήσεις. Και στη μεταφορά, δηλαδή από 2 σημεία, από 2 διαστάσεις, από ύψος και πλάτος, το κάθε σημείο, όλα τα σημεία, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, όλα γύρω τα σημεία, αναγνώρισης τα λεγόμενα, θα τα μετράτε και από το πλάτος και από το ύψος ή από το βάθος, όπως σας βολεύει. Έτσι. Πάμε και λίγο στα χαρακτηριστικά, αυτό που λέγαμε προηγουμένως, ότι είναι εύκολο να αποτυπωθούν αφού έχουμε πάρει τις σωστές μετρήσεις, έχουμε βάλει δηλαδή τα σωστά νούμερα κατά τη διάρκεια της μεταφοράς από τη φωτογραφία στο χαρτί. Προσθέτοντας λοιπόν 2 εστιάσεις στις φόρμες του προσώπου, δίνουμε σιγά σιγά το χαρακτήρα του πορτρέτου. Μπορούμε να χρησιμοποιούμε το μολύβι μας κάνοντας κυκλικές κινήσεις, έτσι ώστε να μην αφήνουμε γραμμές. Ενισχύουμε δηλαδή τις φόρμες κάνοντας κινήσεις κυκλικές. Βλέπετε, έτσι. Και δίνουμε τόνο
περισσότερο και πιο έντονο στις φόρμες μας και πετυχαίνουμε την ομογενοποίηση των φορμών, των σκιάσεων δηλαδή. Δεν είναι έντονη η αποτύπωση της σκιάσης. Ούτε γίνεται η μετάβαση από τον ένα τόνο στον άλλο ανώμαλα. Πάει πάντα ομαλά. Έχει και σημεία βέβαια που χρησιμοποιούμε γραμμές, όπως στα μάτια, στα φρύδια, στα μαλλιά. Τονίζουμε λοιπόν και τα μάτια, λίγο και τις βλεφαρίδες, και λίγο τα φρύδια. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα. Θα βάλουμε πολλούς τόνους ώστε να τελειώσουμε το πορτρέτο. Γι' αυτό δεν βιαζόμαστε. Μεταβαίνουμε δηλαδή από τη μία, το ένα στάδιο στο άλλο, απαλά, ομαλά, όχι με ένταση. Όσο μπορούμε, μετριάζουμε την ένταση του μολυβιού για να πετυχαίνουμε καλά αποτελέσματα. Βλέπετε, τονίσαμε λίγο τα χαρακτηριστικά, προσπαθώντας να αναζητήσουμε το χαρακτήρα του μοντέλου. Βέβαια, πρέπει να μιλάμε με το μοντέλο, να έχουμε επαφή, για να μπορέσουμε να εκμεεύσουμε τρόποντινά το χαρακτήρα του και να τον αποτυπώσουμε βοηθούμενοι από τα χαρακτηριστικά του προσώπου. Εγώ με τον Γιάννη είμαστε συνάδελφοι στον δημόσιο τομέα που δουλεύαμε, υπόπτες δημόσιας υγείας και δυο, και κάναμε και ελέγχους μαζί, σαν δίδυμο, σαν διάδρα δηλαδή. Οπότε συζητούσαμε για διάφορα θέματα και τρόποντινά έχω μάθει το χαρακτήρα του, οπότε νομίζω θα τον αποδώσω όπως τον είχα καταλάβει εγώ. Τώρα, αν θα κάνω και λάθη, αυτό βέβαια θα το κρίνουν οι οικοί του. Θα παραλάβουν το πορτρέτο. Εγώ οφείλω να σας τα πω, για να τα ξέρετε κι εσείς, ότι πρέπει με το πορτρέτο να έχετε επαφή για να μπορέσετε να το κατανοήσετε, για να μπορέσετε να βγάλετε, να βρείτε δηλαδή το χαρακτήρα του και να τον βγάλετε προς τα έξω. Γιατί ο άνθρωπος χαρακτηρίζεται από το χαρακτήρα του, το λέει και η λέξη. Όχι μόνο τα χαρακτηριστικά, τα οποία παίζουν ρόλο και αυτά, βασικό βέβαια, και σοβαρό ρόλο στη διαμόρφωση ενός πορτρέτου. Αλλά ο χαρακτήρας είναι εκείνο που
μένει. Και είναι εκείνο που δίνει το στίγμα του στο πορτρέτο, στο να γίνει δηλαδή πετυχημένο ή όχι, στο ένα πορτρέτο. Έτσι, πάμε. Πάμε και προς το αριστερό μέρος όπως δουλεύουμε. Δεξιό μάγουλο και αυτή και μαλλιά του πορτρέτου. Ενισχύουμε λίγο τις φόρμες και εδώ, ειδικότερα στην αρχή, στη συνάντηση δηλαδή των δύο τόνων του λευκού, του ανοιχτού τόνου, να μην το χαρακτηρίσουμε λευκό γιατί δεν είναι λευκό, του ανοιχτότερου τόνου που βγάζουν οι φόρμες από τους ώμους, το πουκάμισο, και στη συνάντησή τους με το φόντο. Στα σημεία αυτό λοιπόν της συνάντησης τονίζουμε λίγο παραπάνω τις σκιάσεις μας και φεύγοντας προς το αριστερά, στο αριστερό μας μέρος, δεξιά του πορτρέτου, απαλύνουμε τους τόνους για να γίνεται η ομαλοποίηση των φορμών. Να συγχωνεύονται δηλαδή οι τόνοι στις εναλλαγές τους. Βέβαια. Στην αρχή λοιπόν τονίζουμε λίγο πιο έντονα και μετά απλώνουμε λίγο τους τόνους, τους απαλύνουμε για να ομαλοποιήσουμε τις σκιάσεις μας. Βέβαια, έτσι. Αυτά. Βλέπετε πόσο ήρθε κοντά μας το πορτρέτο και πόσο έντονα γίνονται τα χαρακτηριστικά στις συναντήσεις που έχουν οι φόρμες ανάμεσά τους. Ανοιχτόχρωμες με σκούρες. Δημιουργούμε λοιπόν τους όγκους σιγά σιγά και προχωράμε το πορτρέτο μας. Είπαμε, δεν βιαζόμαστε στα πορτρέτα. Σε κανένα δηλαδή θέμα ζωγραφικής. Η ζωγραφική δεν είναι βιασύνη, η ζωγραφική είναι δημιουργία. Όταν λοιπόν εμείς έχουμε στόχο να δημιουργήσουμε κάτι καλό, το πάμε σιγά σιγά σταδιακά, ελέγχουμε τα σχεδιαστικά στάδια μας στην πορεία και προχωράμε σβήνοντας, γράφοντας, προσθέτοντας, αφαιρώντας τόνους για να είμαστε σίγουροι ότι θα πετύχουμε αυτό που θέλουμε. Γιατί να βιαστούμε? Η ζωγραφική δεν μας είναι στη ζωγραφική, δεν μας κυνηγάει κανένας. Η ζωγραφική είπαμε, είναι απόλαυση, είναι χαρά, είναι εξωτερήκευση των αισθημάτων μας και δημιουργία. Διαβάζοντας τη βιογραφία του Λεωνάρντο ντα Βίντσι, βρήκα ότι για να τελειώσει το πορτρέτο της Μόνα Λίζα, της Τζοκόντα δηλαδή, έκανε πάνω από 5 χρόνια. Όπου πήγαινε, τον καλούσαν οι δόγιδες, πώς το λέγανε εκεί πέρα, οι βασιλιάδες, οι καρδινάλοι, στην καθολική αυτή, και εκεί πει για να τους ζωγραφίζει τα παρεκκλήσια τους ή τις μονές τους. Και την έπαιρνε μαζί του τη Μόνα Λίζα, το πορτρέτο. Το δούλευε ταυτόχρονα.
Αυτός δεν βιάστηκε. 5 χρόνια να κάνει ένα πορτρέτο, φανταστείτε. Βέβαια παράλληλα με άλλες δουλειές που έκανε. Με τοιχογραφίες και λοιπές εργασίες που του ανέθεταν οι προστάτες του, οι οικονομικοί προστάτες του. Οι μεντόρες, πώς του λένε, οι χορηγοί του στη σημερινή ορολογία. Εδώ μου έφυγαν κάτι γραμμές. Έχουμε την έξινη γόμα. Να τις βγάλουμε σιγά σιγά. Να τις αφαιρέσουμε. Βέβαια, έτσι. Πατώντας λοιπόν σε αυτά που έχουμε μάθει τόσα χρόνια που δουλεύουμε μαζί, πάνω στα πορτρέτα με μολύβι αλλά και με χρώμα, προχωράμε ακουμπώντας ακριβώς τις ίδιες μεθόδους που έχουμε χρησιμοποιήσει και στα προηγούμενα. Έτσι, βλέπετε, έτσι θα το πάμε λίγο, θα το σβήσουμε λίγο σιγά σιγά προς τα έξω, αφαιρώντας την ένταση, δηλαδή απαλύνοντας την ένταση του μολυβιού, την πίεση δηλαδή, και οι τόνοι θα ανοίγουν χρωματικά. Δηλαδή με φωτισμό, θα δίνουν πιο πολύ φωτισμό στο βάθος, ανεβαίνοντας προς τα πάνω, προς τα δεξιά και προς τα αριστερά. Έτσι. Προχωρώντας λοιπόν το πορτρέτο μας πάνω κάτω στη γραβάτα και στους τόνους των φορμών του πουκάμισου. Εδώ στους διακάδες, αυτά τα σημεία εδώ, βάζουμε πιο έντονο τόνο γιατί έχει σκίαση εδώ από το διακά του πουκάμισου. Εδώ βλέπετε έντονο στην αρχή, εδώ, και όσο προχωράμε ανοίγουμε τον τόνο. Με έμφαση πιο πολύ εδώ στη συνάντηση των φορμών της γραβάτας, του κόμπου της γραβάτας και του πουκάμισου. Βλέπετε. Έτσι. Έτσι, βάζουμε τη λίγα μοτίβο εδώ στη γραβάτα.
πάντα τα δευτερεύοντα στοιχεία σε μια σύνθεση, σε ένα πορτρέτο, σε ένα τοπίο, σε οτιδήποτε. Παίζουν μεγάλο ρόλο, γιατί είναι τα λεγόμενα διακοσμητικά στοιχεία, τα οποία είναι απαραίτητα σε ένα έργο ζωγραφικής. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι προχωράει το πορτρέτο. Σε ρυθμούς, μπορεί να άλλοι να πούν ρυθμούς χελώνας, άλλοι μπορεί να πούν ρυθμούς λαγού. Εγώ λέω σε normal ρυθμούς, γιατί είμαι από τους ζωγράφους που δεν βιάζονται να δουλέψουν ένα πορτρέτο, ένα θέμα, οποιοδήποτε, μια σύνθεση, οτιδήποτε. Θέλω να μελετάω το θέμα μου, να προσθέτω, να φέρω στην πορεία, συναντώ στοιχεία τα οποία θεωρώ ότι πρέπει να προσθέσω ή άλλα να αφαιρέσω. Και έτσι δεν βιάζομαι. Το πάω με ρυθμούς απαλούς. Έτσι λοιπόν, με αυτά τα μοτίβα που βάλαμε εδώ και τις προσταφαιρέσεις που κάναμε αλλάζοντας τα μολύβια μας από σκληρά σε μαλακά, θεωρώ ότι πρέπει κάπου εδώ να σταματήσω σήμερα και θα συνεχίσουμε από εδώ που σταματήσαμε στο επόμενο βίντεο. Λίγα προσεχώς. Λίγη υπομονή και το πορτρέτο του φίλου μου, του Γιάννη, του αειμνίστου, θα πάρει σάρκα και οστά. Και θα παραδοθεί στους οικείους του με τις τιμές που του πρέπει. Ήταν αξιόλογος και επιστήμονας και φίλος. Ο υπόπτης δημόσιας υγείας Γιάννης Φίκης. Και φίλος πολλά πολλά. Συνάδελφος και φίλος. Βέβαια, έτσι. Αυτά εδώ τα μοτίβα τώρα της γραμμάτας. Τελειώσαμε για σήμερα. Μου επιτρέπετε να σας χαιρετήσω, φίλες και φίλοι. Γεια σας, καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Πάντα λεπτομέρειες βρίσκουμε και συναντάμε προσέχοντας όλο το πορτρέτο συνολικά, αλλά και επιμέρους κάποια στοιχεία τα οποία πρέπει να τα προσέχουμε ιδιαίτερα. Αυτά για σήμερα. Γεια σας φίλοι μου.